Λοιπόν, νέα σεζόν στο Fortnite, οπότε ποιος Έλληνας YouTuber θα έκανε πρώτος βίντεο γι' αυτό? Εγώ. Οπότε θα παίξουμε το πρώτο παιχνίδι, rank, και θα μπορέσουμε να πάμε unreal με το πρώτο παιχνίδι γιατί είμαστε τόσο καλοί. Η φωνή μου γενικά είναι λίγο βραχνή γιατί ουριάζω, αλλά ας κάνετε πως δεν την ακούτε και την ακούτε με την καλύτερη ανάλυση που υπάρχει. Γενικά είναι το πρώτο μου match, οπότε Shiny Shaft και νόμιζα ότι ήταν το Shift Shaft. Τι είναι αυτό ρε? Μπαστούν είναι αυτό. Σνάιπερ. Επιτέλους. Λογικά. Μπορεί και όχι. Πού πήγα? Πού είμαι? Ποιος είμαι? Πάω. Πάλι βλέπω βήματα. Α, νάτος. Πού πήγε? Ωραία, θα την πέσουμε αυτό. Δεν ξέρω καν τι κάνει. Αλλά θα μάθει τι κάνει. Έλα εδώ ρε. Αυτόν. Ωραία, πάρα πολύ καλά. Αυτό το match ξεκίνησε πάρα πολύ καλά. Το πρώτο μου rank, οπότε αφού έχασα, θα με βγάλει ό,τι χειρότερο υπάρχει. Silver. Oh, ωραία. Silver 1. Stop it. Get some help. Τι είναι αυτό το ένα που λέει? Θα πέσω σε ένα. Λοιπόν, θα πέσω στο Lone Wolf Layer. Αυτό πάει να πει προφορά μέσα από το Λονδίνο. Και πάλι χρυσό. Δεν το ξέρω αυτό. Μην πεθάνω. Ωραίος. Αυτό τι κάνει? Χριστέ. Έλα ρε φίλε πάλι. Ο φίλος επάσκησε με τον μπαστούνι. Εντάξει. Τίποτα. Μείον 2 κιόλας λέει. Σκότωσα και άτομο. Κάτσε εκεί με τον μπαστούνι σου. Θα σου πω πού να μπει. Stop it. Get some help. Τι είναι αυτό? Ξέρεις τι είναι αυτό, υποτίθεται. Τι είναι αυτό? Τι είναι και αυτό? Τι όπλα παίρνω? Δεν ξέρω τι να κάνω, πού να πάω. Αυτό είναι μπόμπα. Είναι βόμβα. Ωραία, μάθαμε τι είναι. Θα πάρω αυτό. Θα βάλω κι εγώ βόμβα. Θα κάνω μπου. Πού πάει? Πού πας ρε? Τώρα θα σου πιάσω. Νάτος. Το σκότωσα. Κι άλλος. Το σκότωσα. Τι γίνεται ρε? Τι βγήκα? Ποιος βαράει? Αυτός. Τον κλαίγαμε. Και αυτός. Τον κλαίγαμε. Βόμβος. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι boss. Είμαι boss. Φάτε να. Ωραίος. Πάει αυτός. Ωραία. Τώρα τι κάνω? Θέλω να πιστεύω ότι τους σκότωσα όλους. Θέλω να πιστεύω. Όπα. Κι άλλο βήματα. Πούντος. Ανάτος. Το σκότωσα. Άτομα κανονικά δεν έχει. Άτομο. Αυτό είναι κανονικό άτομο. Και λέει πεθάνω από αυτόν. Γάντια. Σκότωσα τα με αυτά. Χαρτά. Ναι, θέλω να μέτς. Επιγόντως γρήγορα. Πάρτα. Όχι ρε εκεί μου καλά. Full big brain εγώ. Ωραία. Τώρα τι κάνω? Αυτό τι κάνει?
Παίρνει μπρος. Μου δίνει γιγαπηδίες. Τι είναι αυτό? Κάτι πήρα. Κάτι παίρνω εγώ. Κάτι ξαναπήρα. Ωραία. Νομίζω πρέπει να βάλω σε μια σειρά τα όπλα μου. Ωραία. Πάρε και τώρα. Δεν ξέρω καν τι κάνουμε. Να φύγω. Δεν νομίζω ότι έχω κάτι άλλο να κάνω. Το ξέρω και τα σοβαρά και μπορώ να φύγω τώρα. Άτομο. Τον έχω. Τι κάνει, κρύβεται? Αν ήμουν αυτός θα κρυβόμουν. Ωραία, παραλίγο να πεθάνω. Αυτό δεν πήγε φουλ καλά. Να φάω μια συνεπεριά είμαι από εδώ έτσι όπως κάνουμε. Πού πας ρε? Άρα το ξεφτύλα. Άρα την κοτούλα. Άρα το κοκόπεδο. Άρα το παιδί της κότας. Άρα το παιδί της μονοβασιάς. Τι λέω? Πούντους. Εκεί πάνε ναι. Ξέρω τι ξέρω. 11 μόνο. Τι να μου κλάσει 11. Να σου πω. Δεν μπλέκω. Έχει σνάιπερ? Δεν έχω. Νεκροατομικά. Τι κάνω? Δεν μπλέκω. Έμπλεξα, δεν έμπλεξα. Φεύγουμε. Συγγνώμη που σας ενόχλησα. Όχι. Θα μου κάνει μπαμ το αμάξι. Θα μου κάνει μπουμ. Αχ, άτομο. Τι κάνει ρε? Θα πεθάνεις φίλε? Ωραίος. Πούντους. Να τον πάει και τσικώσει. Πάει μέσα στην καταιγίδα ρε. Κολύμπαμε. Πούντους. Πούντους ρε, πεθαίνω την καταιγίδα. Όχι δεν. 32, 84, 86. Α, ναι, τώρα είναι το προηγούμενο. Η σειρά τελείωσε όταν ήμουνα πλάτινου, ήμουνα. Όχ. Ο φίλος έφυγε άκλαφος. Πλάκα κάνεις. Μου κάνεις πλάκα το. Δεν παίζω άλλο, ρε. Δεν παίζω άλλο. Η ίδια με σκότωσε που πάραγα πριν. Τι rank με έβγαλε να κλείσω το παιχνίδι, να κλείσω το Fortnite, να διαγράψω το λογαριασμό μου, να πετάξω το PlayStation στο σκουπίδι. Τι με έβγαλε? Μόνο και δεν με έβγαλε Silver 2. Α, είπαμε μπούς. Φίλε, ποτέ αν έβγαινα πάνω από τη δεκάδα ξανά παίζα. Αλλά άνθρωπος είμαι, τέτοια υπομονή δεν την έχω. Είμαι και λίγο νευρικός. Οπότε δεν παίζω άλλο. Να πάνε να χειστούν όλοι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.